δεν είναι το πώς αρχίζεις, αλλά πολλό μάλλον το πώς τελειώνεις. Όπως μας λέει και ο Λόγος του Θεού στον Εκκλησιαστή 7:8, «Κάλλιον το τέλος του πράγματος παρά την αρχήν αυτού». Και καλύτερα είναι να τελειώσουμε με τον Κύριο, εν Χριστώ, μέσα στον φόβο του Κυρίου, μέσα στον αγιασμό, να τελειώσουμε καθώς αρχίσαμε και ακόμη καλύτερα. Ο Λόγος του Θεού μας λέει στον Εκκλησιαστή κεφάλαιο 12 και εδάφιο 13, ας ακούσομεν το τέλος της όλης υποθέσεως. Αυτό είναι το συμπέρασμα, αυτό είναι το πιο σημαντικό μέρος της ζωής μας. Αυτό θα πρέπει να είναι ο απότερος σκοπός και στόχος της ζωής μας. Ας ακούσουμε το τέλος της όλης υποθέσεως φοβού των Θεών και φύλατε τα εντολάς αυτού, επειδή τούτο είναι το παν του ανθρώπου. Το παν είναι το τέλος της υπόθεσης. Συνέχισε με τον Κύριο, ενδυναμώσου εν Κύριο και να τελειώσεις με χαρά και ευλογία στη ζωή σου, μέσα στον αγιασμό και τον φόβο του Κυρίου. Μαράναθα, έρχεται ο Κύριος σύντομα. Αμήν.